Φετίχ. Οι πολύχρωμες λατέρνες κατηφόριζαν στην οδό μαραμένης χαβούζας. Οι περαστικοί δάγκωναν τις λαμαρίνες απ' τα υπόστεγα του θεάτρου των καλικάντζαρων με απόλαυση, και πόσο ερωτισμός του καθενός το δίκανο αλλού αντιλαλούσε, όσο η έγλη της πράσινης λιβελούλας τα παντζούρια μασούλαγε. Και τι να πεις, τι να προλάβεις, λόγος κανένας δεν σου έπεφτε για τα φετίχ που έχει ο κόσμος. Να, δες του νταλικέρι τις ζαρτιέρες, αυτές που διάλεξε εκείνος, ίσως εσύ να μην τις διάλεγες ποτέ, μα σε εκείνον άρεσαν και τις αγόρασε. Φετίχ. Μήπως θα κλάδευες ποτέ τα καραβόπανα που έχει τυλίξει ενδεικτικά η ψιλικατζού της γωνίας γύρω από το σώμα της? Αυτή το έκανε, αυτή το χάρηκε, εσύ ίσως όχι. Και τι σε νοιάζει, εσένα άλλα σε τραβάνε στις αμαρτία στο ηλιόλου στο καβούκι. Φετίχ. Και πόσο ερωτισμός. Ένας μπαμπούλας που χτυπιόταν με δαμάσκηνα, ίσως παράτερος πολύ να σου φαινόταν. Κι όμως υπάρχει. Κι αντί κορδέλες αν ο τάδε υπουργός πάνω στα ξέμπλεκα μαλλιά του κολούσε καραμέλες? Και τι μ' αυτό? Φετίχ. Και πόσο ερωτισμός. Κάνε κι εσύ αυτό που σου τη δίνει. Δεν ξέρω, σάμπος βάζεις την τηλεόραση να δεις τα βράδια σαπουνόπερες και φτύνεις Πόκεμον στη σάρτα στο γιοφύρι. Σου είπε κανείς ποτέ κάτι γι' αυτό? Εσύ δεν είσαι που ξεχύνεσαι μέσα στα βρώμικα ταξίδια της τσαμπούνας? Έτσι δεν γίνεσαι κι εσύ, έτσι δεν τέρπεσαι. Φετίχ. Και πόσο ερωτισμός. Πες μου, δεν είναι αλήθεια ότι λιώνεις κάθε φορά που στις ειδήσεις λένε ότι θα έχει στη Ζιμπάμπουε 49 βαθμούς χωρίς αγαλματίδια? Κι όσο ο παρουσιαστής τρώει σποράκια, δεν νιώθεις μέσα σου μια έξαψη, μια κάψα? Τι τρέχει άλλωστε αν γουστάρεις τα αντίσκηνα και εκεί να παίζεις κουδουνίστρες παραμάσχαλα? Μήπως θα κλάψει ηρωικά αν δεν το κάνεις ο μπαμπουίνος που έχει κλέψει ο Τζέκινς Χάν? Φετίχ. Δικό σου το καπέλο. Άσε με μένα να τσουλάω κυροπηγία με ένα τουρμπάνι από ευκάλυπτους και ξέφτια. Έτσι το θέλω εγώ το μεροκάματο, γεμάτο αντίθετα ροκφόρ και καραβίδες. Σε αυτό το πάθος μου εγώ υποδουλώνομαι, χώνω, τα παυτώνω, χουφτώνω, τεντώνω, απογειώνω τις 5 μου αισθήσεις, διότι στο κάτω-κάτω όλα είναι φετίχ. Και πόσο ερωτισμός.